Hyundai θα ανακαλέσει 82.000 ηλεκτρικά αυτοκίνητα για να αντικαταστήσει τις μπαταρίες τους, καθώς έγιναν 15 αναφορές για φωτιά. Παρά τον σχετικά μικρό αριθμό αυτοκινήτων που επηρεάζονται, η ανάκληση των αυτοκινήτων της Hyundai θα είναι μία από τις πιο ακριβές στην ιστορία. Αυτό δείχνει ότι τα πιθανά ελαττώματα των ηλεκτρικών αυτοκινήτων μπορεί τελικά να κοστίσουν πολύ ακριβά για τις αυτοκινητοβιομηχανίες. Στην πραγματικότητα, η Hyundai θα ξοδέψει 1 τρισεκατομμύριο κορεατικά won ή 741 εκατομμύρια ευρώ, το οποίο σημαίνει ότι το μέσο κόστος για κάθε όχημα θα είναι περίπου 9.000 ευρώ. Η εταιρεία καλείται να αντικαταστήσει ολόκληρη την μπαταρία. Αυτή η διαδικασία απαιτεί περίπου τον ίδιο όγκο εργασίας και το ίδιο κόστος με την αντικατάσταση ολόκληρου του κινητήρα εσωτερικής καύσης ενός παραδοσιακού αυτοκινήτου. Πολύ λίγες ανακλήσεις βενζινοκίνητων αυτοκινήτων απαιτούν αντικατάσταση ολόκληρου κινητήρα. Μια τέτοια περίπτωση ήταν η ανάκληση 785 σπορ αυτοκινήτων Porsche το 2014. Η Porsche δεν είχε αναφέρει το κόστος όλης αυτής της διαδικασίας, αλλά σίγουρα ήταν πολύ υψηλό. Ωστόσο, μία ανάκληση που κοστίζει πάνω από 9.000 ευρώ ανά όχημα, όπως αυτή της Hyundai, είναι εξαιρετικά σπάνια. Τα ακριβή στοιχεία δεν είναι διαθέσιμα επειδή οι περισσότερες αυτοκινητοβιομηχανίες δεν αποκαλύπτουν το κόστος των ανακλήσεων. Το μέσο κόστος μιας ανάκλησης οχημάτων τα τελευταία 10 χρόνια ήταν περίπου $500 ανά όχημα, σύμφωνα με τον Mike Held, στέλεχος της Alex Partners. Το υψηλό κόστος της ανάκλησης της Hyundai είναι και μια ένδειξη για το πόσο ακριβές είναι οι μπαταρίες ηλεκτρικών οχημάτων σε σχέση με το κόστος ολόκληρου του αυτοκινήτου. Μέχρι να μειωθεί το κόστος των μπαταριών, το κόστος κατασκευής ηλεκτρικών οχημάτων θα παραμείνει υψηλότερο από αυτό των βενζινοκίνητων. Σε λίγα χρόνια, οι μπαταρίες θα είναι πιο φθηνές. Ωστόσο, ένα πρόβλημα σαν αυτό που αντιμετωπίζει τώρα η Hyundai με τις φωτιές θα κοστίζει και πάλι ακριβά, αφού απαιτείται αντικατάσταση ολόκληρης της μπαταρίας. Ευτυχώς, κανένας δεν έπαθε κακό από τις φωτιές στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα της Hyundai, αφού πολλές από αυτές έλαβαν χώρα όταν τα οχήματα ήταν σταματημένα και δεν ήταν κανένας μέσα. Στις Ηνωμένες Πολιτείες δεν καταγράφηκε κάποιο τέτοιο περιστατικό. Η Hyundai ερεύνησε το ζήτημα και έκανε λόγο για βραχικύκλωμα. Συνολικά ανακαλούνται 27.000 κορεατικά οχήματα και 55.000 σε άλλα μέρη σε όλο τον κόσμο. Αντίστοιχα περιστατικά με φωτιές σε μπαταρίες ηλεκτρικών οχημάτων έχουν αναφερθεί και σε άλλες εταιρείες. Η General Motors, για παράδειγμα, ανακαλεί επίσης μια προηγούμενη έκδοση του ηλεκτρικού Chevrolet Bolt για τον ίδιο λόγο. Τα αυτοκίνητα ηλεκτρικά ή μη εγκυμονούν πολλούς κινδύνους, επομένως οι οδηγοί θα πρέπει να είναι πάντα πολύ προσεκτικοί.